κόσμο έστειλαν ένα βίντεο στην προσωπική του ζωή στην κοινότητα One Day on Earth. Αυτό συγκεντρώθηκε το υλικό, 3.000 ώρες υλικό, βίντεο, και δημιουργήθηκε μια ταινία. Η ταινία λοιπόν αυτή έχει σκοπό να δείξει ταυτόχρονα τη ζωή των ανθρώπων σε όλο τον κόσμο. Είναι η μοναδική παραγωγή που έχει γίνει με αυτόν τον τρόπο. Βοήθησαν τα Ηνωμένα Έθνη, ο Διεθνής Ερυθρός Σταυρός και η Ερυθρά Μισέλινος, το WWF και 60 ακόμα μη κερδοσκοπικές οργανώσεις. Είμαι πολύ χαρούμενη γιατί ανήκω σε αυτή την οργάνωση. Μαζί με 85 περίπου πόλεις σε όλο τον κόσμο, είναι η πρεμιέρα της παγκόσμιας προβολής σήμερα, και επίσης στην έδρα των Ηνωμένων Εθνών προβάλλεται αυτή η ταινία. Είναι σαν να είμαστε εμείς όλοι ένας κρίκος σε μια παγκόσμια αλυσίδα της ανθρωπότητας. Η ταινία μας βγάζει και ένα μήνυμα οικολογικό, ώστε να συγκρίνουμε τη ζωή στις δυτικές χώρες και τη ζωή στις αφρικανικές και στην Νότια Αμερική. Όταν εμείς λοιπόν κατασπαταλάμε το φυσικό χώρο όπως είναι το νερό, πολύτιμο για άλλες περιοχές, και εμείς άσκοπα καταναλώνουμε το νερό κυρίως στο θέμα της ανθρωπομίας, βλέπουμε από την άλλη μεριά οι άνθρωποι στις τρίτες χώρες να πεθαίνουν από την έλλειψη νερού. Και επειδή θεωρώ ότι σαν Έλληνες πρέπει να είμαστε πάρα πολύ περήφανοι, τα αρχαία ρητά πρέπει να τα κάνουμε πράξη. Εγώ λοιπόν αποφάσισα το ρητό που λέει στην Αθηνά και χείρα εκείνη να το κάνω στην πράξη. Έτσι λοιπόν, μέσα σε μια ακτιβιστική ενέργεια για το περιβάλλον και το νερό, έστειλα ενημέρωση στην Κένια, σε μια χώρα που πάσχει από την έλλειψη νερού, 50 email κάθε μέρα, επί 3 μήνες. Οι απαντήσεις που πήρα μας βοήθησαν και έκανα την ακτιβιστική ενέργεια που παρουσιάστηκε η κυβέρνηση στη Γαλλία. Και τα χαρτιά που βλέπετε έξω, δεν ξέρω αν μπήκατε, υπάρχουν κάποια φυλάδια, μπορείτε να δείτε κάποια μηνύματα, πώς καταπιέζονται οι φτωχές χώρες του πλανήτη μας, για να έχουμε εμείς όμορφα λουλούδια όλο τον χρόνο. Τα φυτά που αγοράζουμε, τα εξωτικά, οι άνθρωποι βασανίζονται πραγματικά και υποφέρουν από την έλλειψη νερού. Και επίσης, εμείς είμαστε στην πόρτα της Ευρώπης από την Ασία και την Αφρική. Επομένως, φανταστείτε όταν καταστρέφεται το περιβάλλον στις τρίτες χώρες, ότι αυτοί οι άνθρωποι αναγκαστικά έρχονται σε εμάς. Δηλαδή, αν παραπονιόμαστε για τους μετανάστες ή για τα προβλήματα που δημιουργούν, εμείς οι ίδιοι με τις καταναλωτικές μας συνήθειες, όπως είναι η γιορτή των ερωτευμένων και σε λίγες μέρες είναι η γιορτή της μητέρας, θα πολιθούν εκατομμύρια τριαντάφυλλα σε όλο τον κόσμο. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι, όταν καταστραφεί το φυσικό τους περιβάλλον, θα αναγκαστούν να γίνουν κλιματικοί μετανάστες. Και κατά συνέπεια θα έρθουν σε ευρωπαϊκές χώρες, θα δημιουργηθούν όλα αυτά τα προβλήματα με την ανεργία, με τις εγκληματικές, όταν υπάρχει πολυκοσμία υπάρχουν και άλλα προβλήματα. Επομένως, το βασικό που ξεκινάει, η ρίζα δηλαδή του κακού, είναι οι συνήθειες που έχουμε εμείς σαν Ευρωπαίοι. Αν αλλάξουμε λίγο τις συνήθειές μας, δεν είναι ανάγκη να αγοράζουμε τριαντάφυλλα για μια καταναλωτική γιορτή όπως είναι η γιορτή των ερωτευμένων. Την αγάπη μας, τα συναισθήματά μας μπορούμε να τα δείξουμε με άλλο τρόπο. Πιο φιλικό, χωρίς να δημιουργούμε τη δυστυχία σε άλλους ανθρώπους. Είδατε στο βίντεο μια εικόνα με την κορδέλα. Αυτό λοιπόν είναι ένα κάλεσμα σε καλλιτέχνες από όλο τον κόσμο να μας στείλουν για το Ηράκλειο, για την ημέρα της Γης, ένα έργο τους. 36 καλλιτέχνες από 23 διαφορετικές χώρες μας έστειλαν το μήνυμά τους. Στη συνέχεια θέλω να ευχαριστήσω το Δήμο Ηρακλείου που
που μας έδωσε αυτό το χώρο. Επίσης, μας άφησε να κάνουμε το δεντράκι μας στο έθριο το πρωί. Κόψαμε πλαστικά μπουκάλια. Ο κορμός είναι από εφημερίδες. Και το φτιάξαμε με μικρά παιδιά. Και φέραμε κοντά, όποιος θέλει μπορεί να πάρει αυτά τα λουλούδια. Αυτά εδώ πέρα. Τελειώνοντας, ας πούμε, την παράσταση, μπορείτε να τα πάρετε σαν αναμνηστικό. Με εθελοντές επίσης. Και ευχαριστώ πάρα πολύ τις εθελόντριες από τον Ελληνικό Ερυθρό Σταυρό, από την Προτέκτα, και από άλλες οργανώσεις και φίλους. Κάναμε μαζί με τα παιδιά μας, κάναμε μια χοροδία. Συγχωρέστε μας για τα λάθη, δεν είμαστε επαγγελματίες, δεν το έχουμε ξανακάνει. Απλώς θα δώσουμε και εμείς το γιορτινό μας μήνυμα, λίγο μουσικά και λίγο πιο ευχάριστα. Πριν την προβολή της ταινίας, έχουμε ετοιμάσει κάποια κομμάτια που έχουν σχέση με το περιβάλλον και ανήκουν στο λυρικό έργο που έχω γράψει «Φρίγανο Θρώες». Είναι μια μελοποιημένη ιστορία που αποτελείται από περισσότερους από 12.000 15σύλλαβους στίχους. Ένα μικρό λοιπόν κομμάτι θα σας παρουσιάσουμε απόψε. Παρακαλώ τα μέλη της χοροδίας να ανεβούν πάνω. Try
Thank you.